5 κλουβιά για κουνέλια. Εδώ θέλουμε 3 μεντεσέδες για να κλείσουν και αυτά στο ίδιο στυλ. Από πάνω έχει τη σίτα. Το χώρισμά μας κάτω επίσης πάλι σίτα. Μέσα έχουμε να μπορεί να κάθεται το κουνέλι μας. Εδώ μεριά θα μπει η ταΐστρα, η ποτίστρα, η ταΐστρα. Με ένα βαρέλι πάνω θα τροφοδοτούν 5 ποτίστρες. Από κάτω έχουμε 1 μέτρο για τις καθαριότητες μας. Από πάνω, αν θελήσουμε, μπορούμε να το κάνουμε μια σκεπούλα, εφόσον το έχουμε στην αυλή μας και όχι σε υπόγειο. Από πίσω έχουμε τη σίτα μας επίσης πάλι και το OSB. Είναι 3 μέτρα. 3 μέτρα. 60. 40, συγγνώμη. 60. 60. Είναι για 5 κουνέλια. Αυτό είναι λίγο πιο μεγάλο για μάνα με μικρά. Εδώ είναι με σίδερο βιδωμένο. Και η σίτα μας έχει πιαστεί με συρραπτικά 11. Και αυτά εδώ πέρα τα ποδαράκια, τα οποία με το συρραπτικό δεν έχουν κανένα απολύτως πρόβλημα. Βλέπετε. Και αυτό εδώ. Αυτά είναι τα 5 κλουβιά μας για τα κουνέλια. Από κάτω είπαμε έχει 1 μέτρο απόσταση το έδαφος. Μπορεί μεθαύριο να τοποθετήσουμε άλλα 5 κλουβιά από κάτω και για τις καθαριότητες μας ανάμεσα σε αυτό και στο επόμενο θα υπάρχει ένα ταψί, μια λαμαρίνα η οποία θα τραβιέται, θα καθαρίζει τις όποιες βρωμιές έχουμε. Αυτά. Ελπίζω να τα πούμε και με επόμενο βίντεο.